δυστυχώς εμείς οι Μυτιλινοί δεν τον τιμούμε, δεν σεβόμαστε τον Θεόφιλο όσο θα έπρεπε. Εκεί ευθύνομαι και εγώ μέχρι κάποιο βαθμό, ευθύνομαι στο ότι και εγώ και το Διοικητικό Συμβούλιο είμαστε άνθρωποι της προσφοράς. Δεν μπήκαμε στο Σύλλογο για να αναρριχηθούμε κοινωνικά ή όπως θες πες το. Το κάνουμε από αγάπη και ζήλο, όρεξη να προσφέρουμε κάτι στον τόπο μας. Ονομάζομαι Ευάγγελος Βογιατζής. Είμαι ο πρόεδρος του πολιτιστικού ομίλου ΣΤΕΗ Θεοφύλου. Η ΣΤΕΗ Θεοφύλου δημιουργήθηκε, ιδρύθηκε το 2001 και εσείως φέτος συμπληρώνουμε τα 20 χρόνια λειτουργίας του Συλλόγου που συμπίπτουν μαζί με τις εκδηλώσεις των 200 χρόνων από την απελευθέρωση της χώρας μας. Όλο αυτό το διάστημα έχουμε δουλέψει πάρα πολύ όσον αφορά το Θεόφιλο, γιατί ο Σύλλογος ιδρύθηκε μόνο αποκλειστικά και μόνο για το Θεόφιλο και αυτό είναι το αντικείμενο που εμείς εργαζόμαστε και ασχολούμαστε με αυτό το αντικείμενο. Ο Σύλλογος αυτός ιδρύθηκε διαφορετικά από ό,τι συνήθως ιδρύονται οι Σύλλογοι, γιατί αυτό είναι αφορμή από την αγορά του σπιτιού του Θεόφιλου, του μεγάλου μας ζωγράφου, που έζησε τα τελευταία του χρόνια εκεί και άφησε την τελευταία του πνοή. Ήταν μια ξαφνική τρέλα, πες το, ό,τι θέλεις. Ούτε εγώ μέχρι τώρα δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό. Με ένα βράδυ γύρισα στο σπίτι, 11:30 ώρα, και βλέπω στην τηλεόραση ότι το σπίτι που θα, αυτό ο Θεόφιλος θα πέσει κάτω, κανένας δεν ενδιαφέρεται, θέλουν να το πάρουν κάποιοι Αθηναίοι να το αγοράσουν για να κάνουν σπίτι. Μόλις τα άκουσα αυτό, χωρίς να έχω καμιά σχέση με τον Θεόφιλο μέχρι τότε, και λυπάμαι που το λέω, δεν είχα καμιά σχέση, δεν ξέρω τι έπαθα, δεν κοιμήθηκα όλη νύχτα και πήγα το πρωί και άρχισα τις διαδικασίες της αγοράς του σπιτιού. Μέσα σε 2 εβδομάδες, 3, ολοκληρώθηκε η επιθυμία μου και έπαθα κάτι που δεν μπορώ να το εξηγήσω μέχρι τώρα πώς έγινε αυτό το πράγμα. Όμως δεν μετάνιωσα ποτέ. Το συντηρήσαμε, το αναγεννήσαμε και θα παραμείνει το σπίτι αυτό για πάρα πολλά χρόνια. Για να μας θυμίζει ο Θεόφιλος ότι είναι εδώ. Σκέφτηκα να γίνει ένας σύλλογος να ασχοληθεί με το έργο του μεγάλου μας ζωγράφου και αυτό κάνουμε τα τελευταία 20 χρόνια. Έχουμε δημιουργήσει τμήματα ζωγραφικής για μικρούς και μεγάλους, πυροπλαστική και αγιογραφία. Το χώρο που βρισκόμαστε τώρα είναι στην Καλλιθέα και εδώ είναι ο πρώτος χώρος που στεγάσαμε τη ζωγραφική για μικρούς και μεγάλους. Από το Δήμο φυσικά μας παραχωρήθηκε και πιο κάτω υπάρχουν ακόμα 2 χώροι. Ένας είναι για την πυροπλαστική και ο άλλος για την αγιογραφία. Από τις σχολές μας, τα τμήματά μας μάλλον, έχουν περάσει πάρα πολλά άτομα. Δεν υπερβολεί να πω χιλιάδες. Όλο το διάστημα έχουμε βγάλει καταξιωμένους γεωγράφους και ζωγράφοι που λαμβάνουν μέρος σε εκθέσεις, ζωγραφίζουν ακόμη και σήμερα και λαμβάνουν και σε ομαδικές και ατομικές εκθέσεις δημιουργούν. Μεταξύ αυτών δε και ένας φοιτητής, ο Στρατής ο Καβαρνός, πέρασε στην Σχολή Καλών Τεχνών και άλλοι μαθητές μας έχουν πάρει, συμμετέχοντας σε διαγωνισμούς, ακόμα και στην UNESCO. Έχω αφιερώσει τη ζωή μου σε αυτό το κομμάτι και παρότι την κρίση που περνάμε, εγώ είμαι αισιόδοξος ότι θα φτιάξει τα πράγματα και ο Σύλλογος αυτός έχει μέλλον. Εγώ φυσικά, εντάξει, δόξα τω Θεώ, έκανα αυτά που έκανα και σήμερα να φύγω προλόγως, αυτός ο Σύλλογος θα προχωρήσει.